Λοιπόν, οι τρομερά επαρθείς οικονομικές συνέπειες που έχουν προκληθεί στους Έλληνες δανειολήπτες, των δανείων μερίδιου ελληνικού πράγματος, κινητοποίησαν τους Έλληνες νομικούς σε μια αναζήτηση νομικών δυνατοτήτων που προσφέρονται από το ελληνικό δίκαιο, μέσω των οποίων θα μπορέσουν να επιτευχθεί μια δίκαιη αποκατάσταση της ισορροπίας παροχών και αντιπαροχών. Ο ελληνικός αστικός κώδικας που προσθέτει αρκετές δημικές βάσεις αντιμετώπισης του προβλήματος έχει όμως σημασία να διερευνούνται και οι ένομες συνέπειες κάθε μίας από αυτές, γιατί οι δανειολήπτες θέλουν κάτι συγκεκριμένο. Πήραν ένα δάνειο, απέκτησαν με αυτά τα χρήματα ένα περιουσιακό στοιχείο, ένα σπίτι, κάτι άλλο, και εκείνο που ζητάνε είναι να διατηρηθεί η δανειακή του σύμβαση, αλλά να αποκατασταθεί η παροχή του με βάση τις συνθήκες που επικρατούσαν κατά τον χρόνο σύναψης των συμβάσεων και με τις διαβεβαιώσεις που έλαβαν από τους υπαλλήλους των τραπεζών. Υπάρχουν πολλοί διατάξεις στο αστικό κώδικα, βάσει τις οποίες θα μπορούσαν οι συμβάσεις αυτές είτε να θεωρηθούν ανυπόστατες ή άκυρες. Ανυπόστατη θα μπορούσε να θεωρηθεί μια σύμβαση βάσει το άρθρο 706 του αστικού κώδικα, επειδή καταρτίστηκε σε ελληνικό φράγκο, δεν εκταμιεύτηκαν ποτέ ελληνικά φράγκα, άρα θα πει κανείς δεν εκπληρώθηκε η σύμβαση και δεν μπορούν να αναζητήσουν ελληνικά φράγκα. Όμως εκταμιεύτηκαν όμως ευρώ και αυτά θα αναζητηθούν. Μια μορφή ακυρότητας που έχει υποστηριχτεί είναι κατά παράβαση τραπεζικών διατάξεων, όπως η πράξη του Διοικητική Τράπεζα της Ελλάδος 1955-1991, η οποία επιτρέπει την χορήγηση στεγαστικών δανείων μόνο με χρήματα και όχι με άλλα επενδυτικά μέσα όλων των συνάδελφων. Ή το άρθρο 4 του νόμου 2836-2000, σύμφωνα με το οποίο όσοι δίνουν επενδυτικές συμβουλές πρέπει να έχουν μια ειδική πιστοποίηση. Άρα, όταν οι διάφοροι τραπεζικοί πάλι δεν την είχαν, μπορεί να θεωρηθεί άκυρη αυτή η σύμβαση. Όμως υπάρχει μια νομιμία του Αγίου Πάγου, σύμφωνα με την οποία η παράβαση όρων από τραπεζικών νομοθετημάτων δεν συνεπάγεται τα ακυρότητα, αλλά μόνο οικονομικές και κοινωνικές κυρώσεις. Άλλωστε υπάρχουν και άλλα τραπεζικά νομοθετήματα, όπως το προεδρικό διάταγμα 96-93, η πράξη του διοικητή 23-25-23-94, που επιτρέπουν την κατάρτιση δανείου σε συνάδελφο. Μια άλλη δυνατότητα για ακύρωση των συμβάσεων είναι που έχει προκύπτει από το άρθρο 482 του αστικού κώδικα, επειδή υπάρχει μια οριστία της παροχής των δανειολήπτων στο μέλλον, δηλαδή τι δόση θα δίνουμε και πώς θα καταλογίσετε αυτή η δόση, γιατί έχει επαφηθεί κατά χώρα την κρίση στην τράπεζα. Αν λοιπόν γίνει δεκτή αυτή η εφαρμογή αυτή τη διάταξη, τότε θα πρέπει με βάση το άρθρο 181 το δικαστήριο να καθορίσει, να προσδιορίσει την παροχή, όπως θα γίνει αυτή η παροχή, κατά δίκαιη κρίση, κατά κρίση αγαθού αντρός, λέγαμε παλιότερα. Και αυτή μια τέτοια εκδοχή έχει δεχτεί μια παλιότερη υπόθεση του Ιδρυτή Πάτρα σε ένα δάνειο σε εταιρείες Αγγλίας. Όμως η άποψη που επικρατεί δέχεται ότι αυτά τα άρθρα δεν εφαρμόζονται τόσο σε γενικούς όρους συναλλαγών, όσο σε όρους που έχουν γίνει αντικείμενο ατομικής διαπραγμάτευσης. Και πέρα από αυτό, αν γίνει έστω και εφαρμόζεται και γίνει ο προσδιορισμός με δίκαιη κρίση, δεν σημαίνει ότι η δίκαιη κρίση θα είναι η επαναφορά στο 1.60-2007. Μπορεί να είναι κάτι ενδιάμεσο μεταξύ του 1.60 και του 1.20 ή του 1.60 και του 1 του σημερινού. Άλλη δυνατότητα είναι να ακυρωθούν οι δικαιοσυναξίες λόγω εικονικότητας. Δηλαδή, αν θεωρηθεί ότι οι δηλώσεις βούλησης των συμβαλλομένων δεν έγιναν στα σοβαρά, αλλά έγιναν φαινομενικά. Δηλαδή, αν θεωρηθεί ότι συντρέχουν οι προϋποθέσεις της εικονικότητας, που είναι να υπήρχε βούληση των συμβαλλομένων να ισχύει μια καλυπτόμενη δικαιοπραξία, δηλαδή μια σύμβαση δανείου σε ευρώ. Ενώ να είναι η εικονική αυτή που φαίνεται, δηλαδή η σύμβαση στα φράγκα, και η καλυπτόμενη δομικό να έχει καταρτιστεί έγκαιρα. Και σκοπός αυτής της σύμβασης είναι να δημιουργηθεί στους άλλους η εντύπωση μεταβολής της οικονομικής κατάστασης, χωρίς πραγματικά να υπάρχει πρόθεση για τέτοια μεταβολή. Άρα πρέπει να υπάρχει γνώση της εικονικότητας και από τους δύο. Όμως εδώ δεν υπήρχε μια τέτοια γνώση εικονικότητας, δηλαδή η τράπεζα δεν είναι από τους εικονικά. Σύμβασε ελληνικό αυτοκίνητο δάνειο πρόσθετο, ελληνικό φράγκο πρότεινε, αυτή κατήρυξε, αυτή ήθελε, αλλά και οι διανοητές αυτό πίστευαν ότι καταρτίζουν. Άρα φαίνεται δύσκολο εφαρμοστεί η διάταξη της εικονικότητας. Άλλη δυνατότητα είναι να θεωρηθούν συμβάσεις αντίθετες στα ύφη.
βάση τα άρθρα 148 και 149 του Αστυνομικότητα, αν θεωρηθεί ότι οι τράπεζες εκμεταλλεύτηκαν την απειρία των δανειολογικών ως προς τις συναλλαγές του ξένα νομίσματος, επειδή τους παρήγγειλε εκείνη η μέρος. Απειρία θεωρείται η έλλειψη της συνηθισμένης πείρας ως προς τα οικονομικά δεδομένα, ως προς τις τιμές, τις συναλλαγές και η εκμετάλλευση υπάρχει όταν αυτός που γνωρίζει την κατάσταση του αντισυμβολωμένου εποφελείται και με κατάλληλο χειρισμό επιτυχάνει προφανώς μειωμένη αντιπαροχή. Σε μια μερίδα δικαστικών αποφάσεων και θεωρητικών γίνεται δεκτό ότι η απειρία δεν εξομοιώνεται με έλλειψη ειδικών γνώσεων σε εξειδικευμένους τομείς. Άλλη όψη όμως που φαίνεται ότι ακολουθούν περισσότερες δικαστικές αποφάσεις δέχεται ότι μπορεί η απειρία να αφορά και ορισμένους μόνο τομείς των συναλλαγών, στο πεδίο των οποίων εντάσσονται και οι επιχειρούμενοι δικαιωματικοί, δηλαδή οι σύμβασεις στα ιδιωτικά φράγματα. Με αυτή την άποψη λοιπόν θα μπορούσαν να θεωρηθούν ως ανήθελες στα ίδια αυτές τις συμβάσεις. Άλλη δυνατότητα είναι να θεωρηθούν άκυρες λόγω πλάνης ή απάτης. Για να μιλήσουμε για απάτη, πρέπει ο λόγος που γεννάει αυτή την υποχρέωση, μια υποχρέωση για αποζημίωση, να είναι απατηλή συμπεριφορά. Δηλαδή κάποιος από δόλο να προκαλεί να διατηρήσει τον άλλον εσφαλμένη αντίληψη των γεγονότων, αποσκοπώντας σε δήλωση βούλησης του απαντηθέντος με κάθε μέσο, με τέχνασμα και μπορεί και η ψευδής παράσταση να αφορά μελλοντικά γεγονότα, να συνδέεται με απόκρυψη κρίσιμων γεγονότων, χωρίς αναγκαία να συνδέεται η ζημιά με ωφέλεια. Αφού μπορεί να φορά και τρίτο, να αφαιρείται τρίτος. Δεν έχει σημασία αν η πλάνη είναι σε γνωστή ή όχι, ουσιώδης, υποσιώδης ή αν αφορά τα παραγωγικά αίτια της βούλησης. Εδώ λοιπόν πρέπει οι δανειολήπτες να ευχαριστούν και να αποδείξουν ότι οι υπάλληλοι των τραπεζών τους απέκρυψαν με δόλο τους κινδύνους που ελοχεύουν στη διαμόρφωση της ισοτιμίας ευρώ-φράγκο και τους απέκρυψαν τη δυνατότητα κατάρτισης συμβάσεων πλήρους ασφάλισης του σχετικού κινδύνου. Μια τέτοια απόδειξη δεν θα είναι πάντα και τόσο εύκολη, τουλάχιστον για όλους τους δανειολήπτες. Αλλά κι αν γίνει δεκτό, υπάρχει και κίνδυνος να συμπληρωθεί η διετής αποσβεστική προθεσμία που προβλέπεται για αυτή τη διάταξη, η οποία λαμβάνεται υπόψη στα επάγγελμα και τα δικαστήρια, και πότε συμπληρώνεται όταν περάσουν δύο χρόνια από την επομένη εκείνη τη μέρα που καταρτίστηκε η σύμβαση, και αν εξακολούθησε η πλάνη και αργότερα, αρχίζει από την επόμενη μέρα αφού έληξε η κατάσταση της πλάνης. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι τουλάχιστον από το 2011 έληξε αυτή η πλάνη των δανειολογικών, κατάλαβα τι γίνεται, οπότε ήδη μέχρι σήμερα έχει συμπληρωθεί αυτή η διετία. Αλλά κι αν δεν έχει συμπληρωθεί και γίνεται αυτή η αφιερότητα λόγω απάτης, θα κερδίσει μια αποζημίωση, η οποία είναι αποζημίωση, λέγεται αρνητικό ενδιαφέρον ή ενδιαφέρον εμπιστοσύνη, δηλαδή είναι να αποζημιωθεί για ό,τι θα είχε αν η τράπεζα δεν είχε δείξει αυτή την αντισυναλλακτική συμπεριφορά. Και τι θα είχε δανειολήπτης, αν είχε διαφορτιστεί σωστά, δεν θα είχε καταρτήσει δάνειο σε ελληνικά, θα το είχε καταρτήσει σε ευρώ. Θα είχε δώσει μέχρι τώρα ένα άλλο ποσό να πληρώσει τις δόσεις. Άρα η ζημιά του είναι η διαφορά που ανέδινε σε ευρώ και από όσο έχει δώσει τώρα σε φράγκο. Και αυτή δηλαδή, η ζημιά είναι, θα υπολογιστεί μέχρι να ασκήσει αγωγή. Δεν θα αφορά και το μέλλον, τις επόμενες δόσεις. Αν λοιπόν δεχτούμε ότι κάτι από όλα αυτά ισχύει και κάποια ακυρότητα να γίνει δεκτή, τι θα σημαίνει αυτό. Αφού έχει εκπληρωθεί η σύμβαση, έχει πληρωθεί η παροχή, δηλαδή η τράπεζα έχει αποτεκταμιεύσει τα χρήματα. Και ο δανειολήπτης έχει πληρώσει ένα μέρος από τις δόσεις της, το χρεωτικές. Άρα, αυτό που γίνεται δεκτό είναι ότι ο καθένας πρέπει να αναζητήσει την παροχή του. Άρα, τι θα γίνει, να ζητήσει πίσω η τράπεζα από το δάνειο, να ζητήσει πίσω ο δανειολήπτης αυτά που έδωσε. Οπότε θα συσταθεί, δεν είναι μια διαφορά να δώσει το υπόλοιπο δανειολήπτης. Ο οποίος όμως είτε θέλει κάτι τέτοιο, είτε και μπορεί να το κάνει, είτε και δεν έχει τα χρήματα. Γι' αυτό ακριβώς και η απόφαση του κυρίου Άρπαντ-Κάσλερ του ΔΕ είπε ότι αν ο δικαστής όφιλε να ακυρώσει τη σύμβαση στο σύνολό της, τούτο θα συνεπαγόταν δυνητικά ιδιαιτέρως επιζήμιες συνέπειες για τον καταναλωτή, με αποτέλεσμα ο αποτρεπτικός χαρακτήρας που απορρέει από την ακύρωση της συμβάσεως
να διακυβευόταν. Δηλαδή, στις πιο στρασμένες περιπτώσεις μια ακυρότητα για να αποτρέψουν αυτή την τράπεζα να καταρτίζει συμβάσεις με τέτοιες ρήτρες. Άμα είναι αφιλή την τράπεζα, τι νόημα έχει αυτό το δίκτυο. Θα μπορούσαν λοιπόν, ενδεχομένως θα μπορούσαν οι συμβάσεις να μην θεωρούν τελείως άκυρες, αλλά μερικώς. Οπότε να εφαρμοστεί το άρθρο 181 του αστυνομικού. Όμως αυτό το άρθρο προϋποθέτει δικαιοκαλυψία που μπορεί να κατατμηθεί σε περισσότερα μέρη, χωρίς να μεταβάλλεται το είδος σας, έτσι ώστε το έγκυρο μέρος να ισχύει σαν αυτοτελής δικαιοκαλυψία μετά την αφαίρεση του άγκυρου μέρους. Αυτό όμως δεν συμβαίνει στις συμβάσεις σε εταιρικά φράγκα. Γι' αυτό και μια παλιότερη απόφαση του ΑΕΠ που αντιμετώπιζε μια δικαιοκαλυψία με ρήτρα χρυσών νομισμάτων δεν εφάρμοσε αυτό το άρθρο. Άλλο ενδεχόμενο είναι, αν κρυφθεί άκυρη μια σύμβαση, να μετατραπεί σε κάποια άλλη σύμβαση με βάση το άρθρο 182. Αν δηλαδή η άκυρη σύμβαση περιέχει τα στοιχεία μια άλλη σύμβαση που είναι έγκυρη, να ισχύει αυτή, να αντισυμβαλώνει την ήξερα και την ήθελα. Αλλά για να εφαρμοστεί αυτή η διάταξη, υπάρχει προϋπόθεση ότι οι δυο συμβαλόμενοι αγνοούσαν την ακυρότητα, γιατί αν τη γνώριζαν, δεν θα επιθυμούσαν την παραγωγή ενόμων αποτελεσμάτων από αυτήν. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η τράπεζα γνώρισε την ακυρότητα, αν υπήρχε ακυρότητα. Θα το δείξει τα πάντα. Άρα, μάλλον δύσκολα και αυτή η διάθεση μπορεί να εφαρμοστεί. Και τελικά, αν εφαρμοστούν τις υποχρεωτικές διατάξεις για την ακυρότητα, το καλύτερο δυνατό θα είναι μια περιορισμένη αποζημίωση. Η ίδια συνέπεια μπορεί να υπάρξει αυτή η αντίστοιχη αποζημίωση, δηλαδή και αν εφαρμοστούν τα άρθρα 197 και 198 του αστυνομικού κώδικα, που αφορούν την ευθύνη για τις διαπραγματεύσεις. Γιατί οι προϋποθέσεις του συντρέχουν. Δηλαδή, έχει προηγηθεί ένα στάδιο διαπραγματεύσεων πριν την κατάρτιση της σύμβασης. Κατά το στάδιο αυτό, η τράπεζα συμπεριφέρθηκε αντίθετα στην καλή πίστη και στα χρηστά ίδια, ας πούμε, ότι το κάνουμε δεκτό αυτό, παραβίαση της υποχρεώσεως διαφώτισης του δανειολήπτου και προστασίας της περιουσίας του. Υπάρχει η πετιότητα της τράπεζας, μπορεί να αρκεί και ελαφριά αμέλεια των υπαλλήλων της τράπεζας και υπάρχει και η περιουσιακή ζημιά του δανειολήπτου, σαφώς και υπάρχει. Και αυτά συνδέονται μεταξύ τους με αιτιώδη σύνδεση. Υπάρχουν όλες αυτές οι προϋποθέσεις, αλλά αν εφαρμοστούν οι διατάξεις, πάλι θα έχουν αυτή την περιορισμένη αποζημίωση που είπαμε πριν. Αν η δυνατότητα παρέχει η διάταξη του Ιωάννου 3 αστυνομικού κώδικα που αφορά την απρόοπτη μεταβολή συνθηκών. Καταρχήν ο κανόνας είναι ότι τα συγχρονημένα πρέπει να τηρούνται, αλλά στις αμφωτεροβαρείς συμβάσεις προσφέρεται το άρθρο τη δυνατότητα ένα διαπλαστικό δικαίωμα να στήσει το δικαστήριο την αναγωγή της οφειλόμενης παροχής στο προσήκον μέτρο, στο μέτρο που πρέπει να τα λέγαμε, και να αποφασίσει την αναπροσαρμογή κάποιων όρων και τη λύση της σύμβασης. Εφόσον δεν έχει ακόμα εκτελεστεί στο σύνολό της, όπως είναι εδώ η περίπτωση μας, ο σύνολός δεν έχει εκτελεστεί, οφείλει να εκτελεστεί. Και εφόσον έχει επέλθει τη μεταβολή των συνθηκών, στις οποίες με βάση την καλή πίστη και τα συναλλακτικά ήθη, είχαν στηρίξει τα μέλη, οι συμβαλόμενοι, την βούλησή τους. Και αυτοί έχουν ανατραπεί αυτά τα δεδομένα για έκτακτους λόγους και απρόοπτους. Οι οποίοι μπορεί να είναι οι συνθήκες αυτές που άλλαξαν, μπορεί να είναι είτε γενικές, είτε γενική οικονομική κατάσταση, ή κάποιες ειδικές συνθήκες που αφορούν τη συγκεκριμένη σύμβαση. Και βέβαια να άλλαξαν μεταγενέστερα την κατάρτιση της σύμβασης, και να οφείλονται σε λόγους που είναι έκτακτοι και δεν μπορούσαν να τους προβλέψουν οι συμβαλόμενοι τη στιγμή που κατέβηκε η σύμβαση. Και το έκτακτο σημαίνει να είναι γεγονότα που δεν θα υπερφόρησαν τη συνήθεια πορεία των πραγμάτων, είναι ασυνήθιστα, μπορεί να είναι φυσικά, πολιτικά, κοινωνικά, οικονομικά, να μην μπορούσαν να προβλεφθούν, έστω και με την κοινή επιμέλεια τη συνήθεια που δείχνει ο καθένα. Ακόμα και αν μπορούσαν να προβληθούν, όμως να έχει ξεπεράσει κάποιο μέτρο ως προς την έκταση της αναγκής. Και βέβαια η συνέπεια αυτών των έκτακτων συνθηκών να έχει προκαλέσει ιδιαίτερα επαφής συνέπειες ζημία σε έναν συμβαλόμενο. Οπότε έχει ανατραπεί η ισορροπία παροχής από την παροχή. Και έχει φτάσει σε τέτοια κατάσταση ώστε ο φιλέτης εκτιλείται τη σύμβαση και υφίσταται ουσιώδη και υπερμεγέθη ζημία, ενώ αντισυμβαλόμενος ωφελείται υπέρμετρο. Βέβαια, διατυπώνται κάποιες επιφυλάξεις για την εφαρμογή πράξη 148 σε αυτά τα δάνεια με ελληνικό φράγκο, επειδή λέγεται ότι δεν υπήρξε μια
μια έκτακτη ευνίδια μεταβολή, αλλά σταδιακά αναπροσαρμόστηκε δυσμενώς στη ισοτιμία φράγκου ευρώ. Βεβαίως γίνεται γενικά δεκτό στην ομολογία ότι αν δεν εφαρμόζεται το άρθρο 300 το δοχτώ, γιατί δεν υπάρχουν προϋποθέσεις μου, εφαρμόζεται το άρθρο 200 το δοχτώ στο του κώδικα, που είναι μια γενικότερη διάταξη, από το οποίο απορρέπουν υποχρεώσεις πρόνοιας, εμπιστοσύνης, εξασφάλισης της παροχής και πληροφόρησης δανειολήπτου, προστασίας προσωπικότητας, περιουσίας τους. Οπότε ο προσδιορισμός της παροχής που απομένει να επιπληρωθεί θα γίνει από το δικαστήριο με αντικειμενικά κριτήρια, σύμφωνα με τις αντιλήψεις που επικρατούν στις συναλλαγές και θα οδηγηθεί σε μια αναγκαία αναπροσαρμογή που θα έρθει τη αναλογία που έχει αυτή τη μεγάλη αναλογία που έχει προκληθεί παροχή αντιπαροχή και θα καταφέρει μια ισορροπία μεταξύ των καθοδηγητικών αρχών και των διατάξεων αυτών. Υπάρχουν οι αρχές της διαφάνειας και της απαγόρευσης του προσδιορισμού της παροχής ή επιμέρους στοιχείων της σε αυτό που παρέχει η υπηρεσία, δηλαδή εδώ στην τράπεζα. Και αυτή η αρχή της διαφάνειας παραβιάζει από τις τράπεζες όταν ο επίνοχος όρος που αφορά τον προσδιορισμό της ισοτιμίας ευρώ φράγκο και τον προσδιορισμό της μηνιαίας δόσης του υπηρετικού κεφαλαίου, παρότι είναι σαφώς διατυπωμένος από γραμματική άποψη, δεν διατυπώνεται σε αυτόν τον όρο ευκρινώς ο τρόπος λειτουργίας της συναλλαγματικής ισοτιμίας, η μέθοδος και οι ιδιαιτερότητες του μηχανισμού μετατροπής του εγχώριου νομίσματος σε ξένο νόμισμα, η σχέση μεταξύ του μηχανισμού και με τυχόν άλλους μηχανισμούς που προβλέπουν άλλες ρήτρες σχετικά με την αποδέσμευση και την αποπληρωμή δανείων, έτσι ώστε ο μέσος επιμελής καταναλωτής, που ανεξάρτητα από το μορφωτικό του επίπεδο δεν διαθέτει εξειδικευμένες γνώσεις ως προς τις συναλλαγές σε ξένα νομίσματα, τους σχετικούς νομισματικούς κανόνες, τις συνθήκες της αγοράς, το κόστος του χρήματος, να μπορεί να εκτιμήσει τις οικονομικές συνέπειες που θα μπορούσε να έχει για τον ίδιο αυτός ο όρος, δηλαδή να διαγνώσει εκ των προτέρων το ύψος των μηνιαίων των προχρεωτικών δόσεων, θα τα δούμε να καταβάλει, το ύψος των εξώθητων κεφαλαίων, σε περίπτωση που η ισοτιμία θα διαφοροποιούνταν σε βάρος του σε βάρος. Και σε συγκεκριμένη περίπτωση τώρα αυτές οι επιταγές της αρχής της διαφάνειας θα είχαν τηρηθεί σωστά αν οι διαπληρωτές είχαν ενημερωθεί εγγράφως για την προηγούμενη διακύμαξη της ισοτιμίας ευρώ φράγκο μέχρι τη μέρα που κατάρτισαν τη σύμβαση, για το ότι η Κεντρική Τράπεζα της Ελβετίας έχει το δικαίωμα και την ευκαιρία να κλειδώσει, όπως λέμε, το νόμισμά της σε μια συγκεκριμένη ισοτιμία που κρίνει συμφέρουσα και για όσο χρονικό διάστημα επιθυμεί, και πάλι να σε κλειδώσει όπως πάλι επιθυμεί και κρίνει συμφέρον. Και επίσης και για τη δυνατότητα που θα είχαν οι δανειολήπτες να εξασφαλίσουν τον κίνδυνο από την διακύμανση της ισοτιμίας των νομισμάτων σε όλο το εύρος, στο σύνολό του, αλλά και για όλη τη χρονική διάρκεια της σύμβασης. Τέτοιου είδους υποχρεώσεις θα πρέπει πια στο μέλλον ρητά να εφαρμόζονται από τις τράπεζες, διότι τις προβλέπει αναλυτικά μία νέα οδηγία, η 17 του 2004, η οποία πρέπει να εναρμονιστεί από τα κράτη-μέλη μέχρι τις 21 Μαρτίου του 2016, ιδιαίτερα τα άρθρα 13 παράγραφος 1 περίπτωση 6 και 23 παράγραφος 1 περίπτωση β, που αφορούν ειδικά τα δάνεια σε συνάδελφο. Οπότε, υπό το πρίσμα αυτό, ο σχετικός όρος που έχει συμφωνήθηκε για την προσδιορισμό της ισοτιμίας, των προπροηγητικών δόσεων, των υπολοιπών των κεφαλαίων κλπ. Μπορεί να κριθεί με αυτές τις διατάξεις άκυρος ως καταχρηστικός, οπότε δημιουργείται ένα κενό στη σύμβαση που πρέπει να πληρωθεί με συμπληρωτική ερμηνεία και έτσι το δικαστήριο θα καταφύγει στο άρθρο 200 του αστικού κώδικα, για το οποίο χρησιμοποιούνται δύο κριτήρια, η υποθετική βούληση των νερών και η αρχή της καλής πίστης. Περισσότερα γι' αυτά θα ακούσουμε στην επόμενη εισήγηση με βάση και τις δικαστικές αποφάσεις. Και μια τελευταία δυνατότητα που αφορά εκείνους που ήδη αδυνατούν να αποπληρώσουν τα δάνεια
είναι διατάξεις του νόμου 3869-10 για τα υπερχρεωμένα φυσικά πρόσωπα, στα οποία παρέχει μια επιφύλακτη προστασία. Μπορούν δηλαδή να υποβάλουν στο αρμόδιο ερευνητικό μια αίτηση για να ρυθμιστούν τα φυλέ του. Στη διάρκεια αυτή τη διαδικασία προβλέπεται αναστολή κατά διοικητικών μέτρων από τι τράπεζε. Προβλέπεται και δυνατότητα συμβιβαστική επίλυση τη διαφορά. Προβλέπεται δυνατότητα ρευστοποίηση κάποιου τμήματο τη περιουσία του οφειλέτη με ταυτόχρονη προστασία τη κύρια κατοικία του. Και αν η ρύθμιση αυτή δεν γίνεται υποφελή, πάλι μπορεί ο οφειλέτη να ασκήσει αίτηση και να ασκήσει αναστολή εκτέλεση μέχρι να δικαστεί και η αίτησή του. Και ήδη έχουμε πάρα πολλές αποφάσεις ερευνητικών, ιδιαίτερα ερευνητικές για ερευνητές, όχι για το Franc, για όλους τους ερευνητές, που έχουν προσδιορίσει ακόμα και μηδενικές μηνιαίες δόσεις ή έχουν κουρέψει, θα λέγαμε, κατά μεγάλο μέρος τις οφειλές τους. Αυτές λοιπόν είναι περιγραμματικά οι δυνατότητες που προσφέρονται από το ελληνικό δίκαιο στους ερευνητές στο δανείο που έχει το ερευνητικό Franc, για να αποκατασταθεί η ζημιά που σου έχει προβληθεί. Κατά την άποψή μου, προσφορότερος από αυτές τις δυνατότητες θα είναι ο συνδυασμός ή του άρθρου 382 του άρθρου 288 αν το πρώτο λεπτό θα εφαρμοστεί με τις διατάξεις του νόμου 2551 και 4.2.2.2. Και θα ακούσουμε στην επόμενη σύνδεση πιο αναλυτικά ποιες επιλογές έχουν κάνει μέχρι σήμερα οι διαφορετικές αποφάσεις των ειδικών δικαστηρίων που έχουν κάνει μετά τα αιτήματα που